Και γεια σας, στο σημερινό βίντεο Brawl Stars θα βαθμολογήσω τα δικά σας maps. Οπότε θα μπούμε στο Solo Showdown Candidates of the Day, που όσους δεν ξέρουν έχουν πάρει τυχαία maps που έχουν φτιάξει άλλοι παίκτες, οπότε αυτό θα κάνουμε σήμερα. Και θα τα βάζω από το 1 ως το 10. Το 1 σημαίνει ότι ήταν χάλια και δεν θέλω να το ξαναπαίξω ποτέ, και το 10 είναι ότι μου άρεσε και θέλω να ξαναπαίξω. Επίσης έχει και το dislike και το like. Πάνω από 5 θα είναι like, κάτω από 5 θα είναι dislike. Και 4,5 δεν ξέρω. Θα δούμε. Ωραία, πάμε πρώτο battle να δούμε τι θα γίνει. Έχω πάρει Shelly γιατί γενικά είναι καλή σε αυτά τα maps. Θα δείτε τώρα το λόγο. Ελπίζω να έχουν καλά maps, γιατί κάτι άλλα maps που έχω δει. Οκ. Εντάξει, λίγο ανοιχτό για Shelly. Όπα, κάνουν έργα από δίπλα. Δεν ξέρω τι κάνουν κι εγώ. Τέλος πάντων, και ακούγεται κάτι. Όπα, ρε, όλοι τέτοιο. Πάμε αυτόν. Τουλάχιστον να πάρω. Ωραία, πήρα super. Θα κάνω και ένα dislike γιατί μπορώ. Όπα. Τι κάνετε teaming, ρε, άντε. Όχι! Ναι. Πού ήταν ο Dynamite, ρε φίλε, και ο Κορντήλιος. Πώς δεν τους είδα, ρε φίλε. Ατυχία. Δεν έβαλα. Τι έβαλα? Like και dislike. Δεν ξέρω, κάτι πάτησα, τέλος πάντων. Πόσο να το βάλω? Θα το βάλω 5. Επειδή, εντάξει, δεν έχει κάνει και πολλά. Λίγους στίχους έχει βάλει ο μπρο. Και έχει κάνει και ένα στη μέση, ένα τέτοιο, και με λίγους θάμνους. Οπότε πάρε ένα 5 μπρο μου. Ούτε dislike ούτε like. Στη μέση είναι αυτό, να ξέρεις. Λοιπόν, καλά, αυτό ας πούμε τώρα θα πάρει 0. Ναι, και ναι, το ξέρουμε, εντάξει. Φίλε μου, 0 στα 10 δεν είναι map αυτό. Γι' αυτό σας λέω, για αυτά τα map σας λέω, κυριολεκτικά. Πάρε και ένα dislike, ρε μπρο, δεν είναι map αυτό. Λοιπόν, θα παίξω ένα τελευταίο ματσάκι με Shelly και μετά θα πάμε με... τι να μπω? Θα μπω thrower, θα μπω dynamite. Καλά, για dynamite κάτι τέτοια maps είναι σχεδόν χάλια. Αλλά, λοιπόν, και αυτό θα πάρει, άντε, ένα, τι να σου πω τώρα, ρε μπρο. Επειδή μας έδωσες λίγο χώρο να φύγουμε, τέλος πάντων θα πάρει ένα. Εντάξει, όχι, δεν θα πάρει ένα αυτό, εντάξει, όχι, καλό αυτό. Θα πάρει 4, 3. Πόρε, κολλάω, δεν ξέρω γιατί. Εντάξει, ωραίο μαπάκι, άκυρο, εντάξει, 4. 5 δεν στο δίνω, ρε μπρο, εντάξει, γιατί όταν μας βάζεις όλους έτσι ομαδικά, ρε μπρο, είναι λίγο χάλια. Τι έργα κάνουν από δίπλα δεν ξέρω και μου έχουν σπάσει τα πάντα. Την ηρεμία μου και τα αυτιά μου, όχι. Εντάξει. Ωραία, αυτός θα πάρει 4. Με dislike όμως. Έλα, 4 στα 10 σου το δίνω. Λοιπόν, και το... Όχι! Κατάλαβα, πάτησα play. Εντάξει, έκανα exit. Τώρα θα μπούμε Dynamite. Εδώ είσαι. Ωραία. Και ποιος θα... ναι. Ωραία, το σωστά έχω. Γιατί χωρίς αυτό το star power που είχα δεν θα μπορούσα να κάνω τίποτα. Οπότε πάμε να δούμε τώρα τι θα γίνει. Ελπίζω να μην μου βάλει κάτι σαν αυτά τα προηγούμενα maps. Please bro, να μην είμαστε όλοι μαζί. Εντάξει. Επιτέλους ρε. Όχι. Μπρά, θα τον αφήσω. Μπρο, άσε με ρε. Τι θέλει, τι κάνει? Ρε, έλα εσύ είσαι dead. Τι κάνουνε ρε, τι γίνεται ρε? Νόμιζα ότι ελπρίμο θα φύγει, δεν ξέρω τι φας. Dead εσύ, πάρτο. Ρε, τι φας? Και εγώ δεν νόμιζα ότι θα φύγει ο ελπρίμο. Δεν ξέρω ρε μπρο. Καλά, και περίεργο map. Αλλά έχω ιδέα τώρα, περιμένετε. Θα κλειστώ εδώ μέσα, Εντάξει, όχι, ξαναβγαίνω.
Ωχ, Μίκο. Τι κάνει ο Μίκο? Δεν αυτό. Όχι. Όχι, Πάιπερ. Όχι, Πάιπερ. Τι κάνει ο Μίκο? Α, καλά. Ρε, δεν ξέρουν να παίζουν. Τώρα να πάω εδώ. Α, οκ, καλά με πήγε. Ελπίζω κανείς εδώ, ναι, οκ. Ωχ, φίλε. Εν τω μεταξύ πολύ Dynamite. Θα ξαναμπω εδώ. Ποιος? Ναι. Είμαι κολόφαρδος λίγο. Τυχερός. Αλλά δεν πειράζει. Όχι, ποιος? Α! Πάρ' το, Πάιπερ. Δεν, όχι. Εντάξει, πέθανε η Πάιπερ. Και εγώ έκανα όλο το damage στην Πάιπερ. Δεν θα του κάνω teaming. Έλα, Μίκο. Ρε, Μίκο. Α, καλά, εντάξει, τι κάνω, ρε. Γιατί δεν βαράει ο Μίκο, τι κάνει? Θα μείνω FK. Έτσι, ρε. Παίζει να είναι το πιο fail match που έχω παίξει ποτέ στη ζωή μου, ρε, στο Brawl Stars. Τι κάνουμε ακριβώς, ρε, μπρο? Μίκο, γιατί δεν βαράει, τι φας? Και έχασα. Ω, καλά, εντάξει, ρε. Δεν ξέρω τι match ήταν αυτό. Πάντως το map πόσο να το βάλω τώρα? Εντάξει, πάρε ένα like. 5,5-6. Βάλε 6 και με like. Τι να σου πω τώρα? Λίγο τα teleport άμα τα έχεις κάνει λίγο καλύτερα. Ίσως να παίρνεις κάτι μεγαλύτερο. Αλλά τώρα παίρνεις 6 με like, κάτι τυχερούλι. Ωραία. Ανοιχτό map. Κακό για μένα. Πάντως 2 cubes, τέλεια. Νόμιζα ότι θα έφευγε αυτός πριν. Ωχ, καλά, εντάξει. Όχι, μόρτισε, φίλε. Άμα του ρίξω εκεί, έχω πολλές πιθανότητες. Ωραία, θα ρισκάρω. Ή και όχι. Εντάξει, δεν μπορούσα. Εντάξει, τι να κάνουν αντίον μόρτισε, ρε φίλε. Τι να κάνω. Εντάξει. Έλεος, ρε φίλε, βρήκα να παίξουν μόρτισε. Επίσης αυτό του βάζω 4 με dislike. Και τώρα θα αλλάξω παίχτη. Θα βάλω Surge επειδή έχει το jump. Επειδή έχει το jump και παίρνει γρήγορα super. Γι' αυτό θα τον βάλω. Και ένα μηχανάκι απ' έξω ακούγεται. Δεν ξέρω αν το ακούσετε. Τέλος πάντων. Μέχρι στιγμής πάντως δεν μ' αρέσουν τα maps. Ναι. Οκ. Ναι, οκ. 0. Τελείωσες, μπρο μου. 0. 0, φίλε μου. 0. Τίποτα. Κουλούρα που λένε. 0 πήρες εσύ, μπρο μου. 0. Με dislike. Και όπως βλέπετε έχω βάλει να μπω Edgar. Και ναι, αυτοί οι δύο θα πεθάνουνε. Όχι. Έλα, φίλε μου. Έλα, φίλε μου. Πάρ' το. Όχι. Α! Ουφ. Πώς τόσο έτσι? Τέλος πάντων. Πω, είμαι low τώρα, θα του μπαίνα. Θα τον είχα φάει, τον είχα πιστεύω. Ωραία, θα χιλάρω και θα του μπω. Θα χιλάρω και θα του μπω. Δεν τον είχα. Ναι, ρε, κάνει και dislike, ρε. Καλά, τέλος πάντων. Το map θα πάρει 5, επειδή δεν το είδα. Άντε με like. Τυχερέ. Λοιπόν, ξαναμπήκαμε Edgar. Και αυτό το map όχι 0, μείον 15 θα πάρει, ρε. Μείον 15 θα πάρει αυτό. Αλλά είμαι τυχερός και νίκησα τουλάχιστον. Το fight. Τι! Καλά, εντάξει. Εντάξει, ούτε καν, ρε, εντάξει. Φίλε μου, εσύ που έφτιαξες αυτό το map, να σου κάει το κινητό ή το tablet ή ο υπολογιστής ή ό,τι έχεις, να μην ξαναπαίξεις Brawl Stars. Μείον 15 στα 10 θα σου βάλω, ρε. Δεν έχω παίξει χειρότερο map. Αυτό πώς θα πάρει τώρα, δεν ξέρω. Χάλια φαίνεται και αυτό το map. Όχι. Καλά, ξέρεις τι. Θα τον φοβήσω λίγο. Αν και με καουντάρει, οπότε...
Άστονα. Θα μπω εδώ. Όχ. Σε αυτόν, στον Byron. Όχι, never mind. Πάμε ξανά και πέθανα. Ήταν όλοι δίπλα μου, δεν μπορούσα. Ωραία, θα αλλάξω παίχτη. Πάντως αυτό το map... εντάξει, ένα V1 μας είχε βάλει να παίζουμε. Ωραία, πάρε ένα 4 με like. Τι να σου πω και σένα. Και πάμε. Έχω βάλει να μπω kit. Αν και δεν ξέρω αν ήταν καλή επιλογή ή όχι. Κάνω και ένα dislike γιατί μπορώ. Ωραία, και θα πάμε εδώ πέρα. Θα κλέψουμε αυτό το power cube γιατί μπορούμε. Και δεν θα μας μπει ο Mortis γιατί είναι κότα. Αλλά θα του μπω εγώ. Parkour. Εντάξει, όχι. Έλα εδώ. Θέλω να τον αφήσω να μην έχει hits. Ω, Μίκο τον έχω. Βασικά, ναι, θα φύγει, οπότε never mind. Τι ήταν αυτό? Ήταν εκεί τώρα όντως. Τέλος πάντων. Πώς θα ξαναπάω στο κέντρο τώρα? Με αυτό πάνω, αλλά... δεν θέλω, άστο. Λοιπόν, θέλω power cubes και δεν βρίσκω και αυτό είναι το θέμα. Ωραία, ξέρεις τι. Μάλλον δεν θα πάει εκεί. Δεν ξέρω τι να κάνω. Ωραία, πάμε εδώ, επειδή έχω super. Ήτανε Ρίκο, Παναγία μου. Έχω super να ξεφύγει. Ή μάλλον δεν είμαι κότα, θα μπω στο fight. Όχι, Παναγία μου. Dead αυτός. Έλα κι εσύ. Dead. Όχι! Όχι. Πού με πέταξε. Έλα ρε φίλε. Εντάξει. Αδικία τώρα και άτυχο. Εκεί βρήκε να πάει και αυτός ο Mortis. Εντάξει, όχι, μ' άρεσε λίγο αυτό, εντάξει. Ήταν λίγο αντιγραφή από ένα άλλο map. Ωραία. Πάρε ένα 5 και στα 10 με like. Και guys, αυτό ήταν το σημερινό βίντεο. Άμα σας άρεσε κάντε ένα like και ένα subscribe και τα λέμε κάποτε.